πραγματικά είναι ένα θέμα το οποίο θα ανακουφίσει, πιστεύουμε, πάρα πολλούς αγρότες και ιδιαίτερα αυτούς που έχουν θερμοκήπια, καθώς μία startup εταιρεία μπαίνει δυναμικά στη χώρα μας και βοηθάει την αγροτική παραγωγή με μείωση του κόστους του νερού και επίσης μπορεί και βοηθάει για την παραγωγή μεγαλύτερης ποσότητας τροφίμων. Πρόκειται για την Bright Solar. Η Bright είναι η μεγαλύτερη και ταχύτερη αναπτυσσόμενη startup εταιρεία στον τομέα της. Για όλα όσα κάνει θα μας μιλήσει ο Διευθύνων Σύμβουλος, ο CEO της εταιρείας, ο κύριος Νίκος Κανόπουλος, διότι αυτή τη στιγμή ετοιμάζουν μια μεγάλη επένδυση στην Πάτρα που θα αλλάξει τα δεδομένα στα αγροτοφωτοβολταϊκά. Καλημέρα σας, κύριε Κανόπουλε. Καλημέρα σας, ευχαριστώ για την φιλοξενία. Bright Solar. Τι αλλάζει η συγκεκριμένη εταιρεία στο χώρο της? Πραγματικά πρόκειται για μια εταιρεία που βλέπουμε όχι απλά ότι είναι ταχύτερη αναπτυσσόμενη, ότι την επιχορηγούν κάποια fans, μεγάλα fans, που δείχνουν πόσο πιστεύουν στην ανάπτυξή της. Ναι, επιχορηγούν δεν είναι η σωστή έκφραση εδώ, γιατί γίνονται μέτοχοι τα fans. Ακριβώς, ναι. Ακριβώς, επενδύουν στο μετοχικό κεφάλαιο της εταιρείας. Μόλις έχουμε τελειώσει τον πρώτο γύρο χρηματοδότησης της εταιρείας κατά 8,6 εκατομμύρια ευρώ, τα οποία θα χρησιμοποιηθούν κατά κύριο λόγο για την δημιουργία μιας παραγωγικής μονάδας στη βιομηχανική ζώνη της Πάτρας για το πρώτο μας προϊόν, το οποίο είναι το ηλιακό γυαλί, που είναι ένα ημιδιαφανές φωτοβολταϊκό πάνελ που στοχεύει μόνο αγροτικές εφαρμογές. Και όπως είπατε στην αρχή, είναι για θερμοκήπια, αλλά όχι μόνο για θερμοκήπια, αλλά και για ανοιχτές καλλιέργειες. Το πάνελ έχει μεταβαλλόμενη διαφάνεια έτσι ώστε να προσαρμόζεται στην παραγωγή, στη γεωργική παραγωγή που είναι κάτω από το πάνελ, για να μην διαταραχθεί αρνητικά η απόδοση της γεωργικής παραγωγής, και παράλληλα παράγει ενέργεια την οποία ο αγρότης μπορεί είτε να ίδιο καταναλώσει είτε να την πουλήσει στο δίκτυο. Τώρα το όλο σύστημα, το πάνελ μαζί με τα στηρίγματά του έχουν πολλαπλά ωφέλεια για τον αγρότη, γιατί επειδή το πάνελ είναι ημιδιαφανές μπορεί να μπει απευθείας πάνω από την καλλιέργεια, με αποτέλεσμα να προστατεύεται η καλλιέργεια 100% από τις καιρικές συνθήκες. Χαλάζια, παγετή, καταρρακτώδεις βροχές. Αυτό αφορά ανοιχτή καλλιέργεια? Αυτό αφορά ανοιχτή καλλιέργεια. Φυσικά το θερμοκήπιο είναι προστατευμένο έτσι κι αλλιώς. Ναι, γι' αυτό. Το θερμοκήπιο, δηλαδή βάζουμε το πάνελ στην οροφή του θερμοκηπίου και το θερμοκήπιο γίνεται φωτοβολταϊκό πάρκο. Μάλιστα. Στην ανοιχτή καλλιέργεια τώρα έχουμε ένα σύστημα στήριξης, το οποίο επιτρέπει το πάνελ να μπει ακριβώς πάνω από την καλλιέργεια, την προστατεύει πλήρως, μαζεύει το βρόχινο νερό και το δίνει στο γεωργό για να το χρησιμοποιήσει όταν χρειάζεται και στην ποσότητα που χρειάζεται, και φυσικά παράγει ενέργεια. Με αποτέλεσμα να έχει πολλαπλά ωφέλη ο γεωργός. Βοηθάει τη συμβολιακή γεωργία, γιατί ένα από τους κινδύνους, ας πούμε, που υπάρχουν στη συμβολιακή γεωργία είναι λόγω του καιρού να μην μπορέσει ο γεωργός να παράξει την ποσότητα στην οποία έχει υπογράψει συμβόλαιο με τον οποιοδήποτε προμηθευτή ή διανομέα του προϊόντος. Αυτό επίσης βοηθάει την χρηματοδότηση της συμβολιακής γεωργίας από την τράπεζα. Η Τράπεζα Πυρός είναι συνεργάτης μας και προωθεί πολύ το τομέα των αγροφωτοβολταϊκών, επειδή βοηθάει τη συμβολιακή γεωργία και φυσικά πιστεύει σε αυτό το εγχείρημα, και μειώνει το κόστος ουσιαστικά της παραγωγής τροφής, επειδή η ενέργεια την οποία καταναλώνει ο αγρότης τώρα την παράγει κιόλας. Μπορεί παραδείγματος χάρη μια ανοιχτή καλλιέργεια να αποσβεστεί σε 3 με 4 χρόνια και μετά ο αγρότης να έχει ένα πρόσθετο εισόδημα εκτός από την αγροτική παραγωγή, η οποία είναι φυλαγμένη, είναι προστατευμένη, ένα πρόσθετο εισόδημα από την πώληση ενέργειας ή από την ιδιοκατανάλωση, που σημαίνει εισόδημα από
το μη έξοδο, ας πούμε, το ενεργειακό έξοδο. Αυτό το πάνελ απορροφά και την υπεριόδια ακτινοβολία, αν δεν κάνω λάθος, έτσι δεν είναι? Ναι, αυτό το πάνελ είναι, όπως σας είπα, φτιαγμένο για τη γεωργία. Και αυτό που κάνει είναι, έχουμε δημιουργήσει νανοηλικά, τα οποία επιστρώνουμε πάνω στο πάνελ και έχουν δύο εφαρμογές. Ένα υλικό που βάζουμε στην εξωτερική πλευρά του πάνελ μειώνει τις αντανακλάσεις του φωτός και ως εκ τούτου τη διαπερατότητα του πάνελ, περισσότερο φως δηλαδή διαπερνάει το πάνελ, και είναι και υδροφοβικό, που σημαίνει ότι όταν βρέχει το νερό δεν διαχέεται πάνω στο πάνελ, αλλά μετακινείται πολύ γρήγορα από το πάνελ, έτσι ώστε το πάνελ να μην βρωμίζει από ρήπους που κυκλοφορούν στον αέρα. Από την μέσα πλευρά του πάνελ τώρα υπάρχει ένα άλλο νανοηλικό, το οποίο απορροφά την υπεριόδια ακτινοβολία, η οποία είναι για τα περισσότερα φυτά άκριστη και για μερικά φυτά είναι βλαβερή, και την μεταθέτει στο κόκκινο φάσμα του ηλιακού φωτός, όπου εκεί τα φυτά φωτοσυνθέτουν. Δηλαδή χρησιμοποιούμε άχρηστη ακτινοβολία για τη φωτοσύνθεση και τη μετατρέπουμε σε χρήσιμη ακτινοβολία για τη φωτοσύνθεση. Με αποτέλεσμα να επιταχύνουμε την αύξηση ή το μεγάλωμα, ας πούμε, την ανάπτυξη των φυτών. Αυτό ακούγεται σαν smart panel, ένα έξυπνο πάνελ. Ναι, είναι ένα, θα έλεγα, γεωργικό πάνελ. Είναι smart για τη γεωργία, για τα φυτά που είναι κάτω από το πάνελ. Ναι. Αυτή τη στιγμή η εταιρεία σας παράγει αυτά τα πάνελ, αν δεν κάνω λάθος, στην Κίνα, στην Ινδία. Τώρα αποφασίζετε να παράγετε. Κίνα και Ινδία, ναι. Τώρα αποφασίζετε να παράγετε και στην Ελλάδα. Σωστά, γιατί τα πάνελ που παράγονται στην Κίνα και Ινδία δεν έχουν τα επιχρήσματα που προανέφερα, και δεν τα έχουν γιατί δεν υπάρχουν γραμμές παραγωγής οι οποίες μπορούν να συνδυάσουν την αναπόθεση υλικών με τη συναρμολόγηση του πάνελ. Αυτός είναι ένας λόγος. Και ο δεύτερος βέβαια λόγος είναι ότι δεν θέλουμε να ανοίξουμε τεχνολογία μας ιδίως στην Κίνα, γιατί όπως καταλαβαίνετε υπάρχει, παρόλο που έχουμε πατέντες, υπάρχει ο κίνδυνος της αντιγραφής. Και μεγάλος κίνδυνος, νομίζω έχετε 10-15 πατέντες. Πόσες πατέντες έχετε ακριβώς πάνω κατοχυρωμένα? Συνολικά για διάφορα κομμάτια του πάνελ, για αυτό το προϊόν έχουμε 10 πατέντες. Μπορούμε να μιλάμε για θερμοκήπια του μέλλοντος? Δεν είναι του μέλλοντος, γιατί έχουμε ήδη κατασκευάσει τέτοια θερμοκήπια, είναι του παρόντος, και όπως επίσης και ανοιχτές καλλιέργειες, έτσι. Δεν διακρίνουμε δηλαδή την εφαρμογή. Το θερμοκήπιο, κάποιος που είναι να κάνει θερμοκήπιο μπορεί να αποφασίσει να το κάνει με ηλιακό γυαλί, που σημαίνει ότι δεν κάνει μόνο ένα θερμοκήπιο, αλλά κάνει ένα θερμοκήπιο συν παραγωγή ενέργειας στο ίδιο κομμάτι γης. Και κάποιος ο οποίος θέλει να εγκαταστήσει ανοιχτή καλλιέργεια, στην ανοιχτή καλλιέργεια έχει διπλή χρήση γης, όπου καλλιεργεί οτιδήποτε καλλιεργεί στο χωράφι, συν παράγει ενέργεια στο ίδιο χωράφι. Χωρίς να επηρεάζεται η αγροτική καλλιέργεια. Αυτό είναι το κλειδί βέβαια, έτσι. Η γραμμή παραγωγής που ετοιμάζεται στην Πάτρα, πότε περίπου θα είναι έτοιμη? Θα είναι έτοιμη στο τέλος του χρόνου. Το κομμάτι της αναπόθεσης υλικών το έχουμε ήδη παραλάβει. Το εργοστασιακός χώρος ήδη έχει διαμορφωθεί και περιμένουμε να παραλάβουμε το κομμάτι της αναμόλογης στο πάνελ, το οποίο θα έρχεται, ας πούμε, σταδιακά, και πιστεύουμε ότι μέχρι το τέλος του χρόνου η γραμμή παραγωγής θα είναι σε πλήρη λειτουργία. Αυτή τη στιγμή μπορείτε να καλύψετε την ελληνική αγορά? Ναι βέβαια, γιατί ακόμη και όταν εγκαταστήσουμε τη δικιά μας γραμμή παραγωγής, δεν θα συνεχίσουμε να έχουμε τις συνεργασίες με τους κατασκευαστές σε Κίνα και Ινδία, οπότε είμαστε προετοιμασμένοι να καλύψουμε οτιδήποτε ζήτηση θα υπάρξει στο μέλλον. Πώς σκοπεύετε να επικοινωνήσετε στον κόσμο αυτά τα πάνελ που πραγματικά με τα νανοηλικά ετοιμάζουν, φέρνουν μια επανάσταση για διπλή χρήση γης, που νομίζω ότι τα κέρδη είναι πολλαπλά και μειώνουν τα έξοδα και αυξάνουν την ενέργεια και αυξάνουν και την ποιότητα γενικότερα? Πώς σκοπεύετε για να ενημερωθεί ο κόσμος ώστε πραγματικά να ωφεληθεί από την κατασκευή σας? Καταρχήν με απευθείας marketing έχουμε ένα καινούριο site τώρα που θα αρχίσει να λειτουργεί από 1η Μαρτίου. Είμαστε
στα social media παντού. Πάμε σε διάφορες εκθέσεις. Είχαμε παρουσία στην Αγρότικα και όπου συναντήσαμε πολλούς παραγωγούς και είχαμε την ευκαιρία να συζητήσουμε για τεχνολογία και για το προϊόν. Γράφουμε άρθρα σε διάφορες αγροτικές κυρίως είτε εφημερίδες είτε site. Ναι. Και φυσικά με απευθείας επαφές με παραγωγούς και κυρίως με συνεταιρισμούς, όπου μπορούμε να μιλήσουμε σε ένα ευρύ φάσμα παραγωγών οι οποίοι γίνονται γνώστες, ας πούμε, της τεχνολογίας και του πώς εφαρμόζεται. Έχουμε αρκετές εγκαταστάσεις στην Ελλάδα και σε θερμοκήπια και σε ανοιχτές καλλιέργειες, αλλά και θα έλεγα και σε σχεδόν 10 χώρες στον κόσμο. Ουσιαστικά τα panel, τα AgroPower που τα λέμε, νομίζω ότι είναι κάτι το οποίο πραγματικά αλλάζει τα δεδομένα. Νομίζω ότι επηρεαστήκατε λίγο από τις σπουδές σας στη Βόρεια Καρολίνα, η οποία νομίζω ότι κάπου εκεί πρέπει να σας μπει και η ιδέα, έτσι νομίζω, κύριε Κοντόπουλε. Για να είμαι ειλικρινής, η ιδέα μου ήρθε πολύ αργότερα. Στη Βόρεια Καρολίνα πήγα μετά που τελείωσε το Πολυτεχνείο στην Πάτρα, όπου πραγματικά τώρα από τη δράμα στην Πάτρα, στη Βόρεια Καρολίνα, νομίζω ότι καταφέρατε και πήρατε τόσες ιδέες που μας μεταφέρετε πολύ μεγάλη τεχνογνωσία. Πείτε μας, κύριε Κανόπουλε. Ναι, μετά που τελείωσα το Πολυτεχνείο της Πάτρας, λοιπόν, πήγα στην Βόρεια Καρολίνα για να κάνω μεταπτυχιακά σε ένα πανεπιστήμιο που λέγεται Duke, είναι ένα από τα καλύτερα πανεπιστήμια στον κόσμο. Και με την ειδικότητα που είχα, ηλεκτρολόγος μηχανικός, ειδικεύτηκα στους ημιαγωγούς και για πολύ μεγάλο διάστημα της καριέρας μου δούλευα στην βιομηχανία των ολοκληρωμένων κυκλωμάτων. Αλλά η τελευταία μου δουλειά ήταν με μια εταιρεία που λέγεται Applied Materials, η οποία στο τμήμα που έκανε εργοστάσια για την κατασκευή ηλιακών πάνελ. Τα ηλιακά πάνελ στη βάση τους έχουν ημιαγωγούς, έτσι. Οι ηλιακές κυψελίδες είναι ημιαγωγικά κυκλώματα και υλικά. Οπότε εκεί μπήκα στο χώρο της ενέργειας, της ηλιακής ενέργειας, μετατροπής του ηλιακού φάσματος σε ηλεκτρική ενέργεια, και κάναμε εργοστάσια παραγωγής πάνελ σε όλο τον κόσμο. Εκεί δημιουργήθηκε η ιδέα, γιατί να μην έχουμε ένα πάνελ για διπλή χρήση γης, γιατί η γεωργική γη, όπως σίγουρα ξέρετε, είναι το μεγαλύτερο κομμάτι διαθέσιμου ελεύθερου χώρου στον κόσμο, και φυσικά όταν αντικαθιστούμε ένα κομμάτι χωραφιού και το κάνουμε φωτοβολταϊκό πάρκο, ελαττώνουμε την γεωργική γη και όσο εκ τούτου την γεωργική παραγωγή που είναι διαθέσιμη στους καταναλωτές εν είδη διαφόρων προϊόντων που παράγονται. Και αυτό είναι προβληματικό, γιατί πιστεύω ακράδαντα ότι η επόμενη κρίση στον κόσμο θα είναι διατροφική. Λόγω της εκρηκτικής αύξησης του πληθυσμού, τα Ηνωμένα Έθνη υπολογίζουν 9,7 δισεκατομμύρια άνθρωποι μέχρι το 2050, που σημαίνει ότι για να τραφούν αυτοί οι άνθρωποι με τα σημερινά διατροφικά δεδομένα, όπου παρεμπιπτόντως 700 εκατομμύρια άνθρωποι υποσιτίζονται, θα πρέπει να αυξήσουμε την γεωργική παραγωγή 70 με 100% από τα σημερινά επίπεδα. Αυτό με συμβατικούς τρόπους είναι σχεδόν αδύνατο. Γιατί η γεωργική παραγωγή καταναλώνει το 70% του νερού και το 14% της ενέργειας παγκοσμίως. Επομένως, αν πάμε να αυξήσουμε 70% ή 100%, δεν θα υπάρχει νερό για τους ανθρώπους να πιούν, και η ενέργεια κατά κύριο λόγο βασίζεται σε ορυκτά καύσιμα και έχει επιπτώσεις στο περιβάλλον, και φυσικά είναι και το θέμα της γης. Θα πρέπει, ας πούμε, να αποψηλώσουμε τον Αμαζόνιο ή τεράστιες εκτάσεις, δασικές εκτάσεις, για να μπορέσουμε να καλλιεργήσουμε. Πράγμα το οποίο φυσικά έχει έχει μεγάλο αντίκτυπο στο περιβάλλον. Οπότε πρέπει να χρησιμοποιηθεί τεχνολογία. Η τεχνολογία κατά κύριο λόγο είναι θερμοκηπιακές καλλιέργειες, γιατί στο θερμοκήπιο μπορούμε να πάμε 10 φορές
την απόδοση που έχουμε στο χωράφι χρησιμοποιώντας 10 φορές λιγότερο νερό. Αλλά υπάρχει ένα πέναλτι εκεί και το πέναλτι είναι ενέργεια. 10 φορές περισσότερη ενέργεια. Αυτό ήταν το πρόβλημα που προσπάθησαμε να λύσουμε αρχικά και πιστεύω ότι το καταφέραμε, δηλαδή να ελαχιστοποιήσουμε το κόστος της ενέργειας στις θερμοκηπιακές καλλιέργειες και τώρα έχουμε κάνει θερμοκήπια όπου είναι ενεργειακά αυτόνομα, δηλαδή όσον αφορά την ηλεκτρική ενέργεια δεν υπάρχει, το κόστος είναι μηδενικό. Ακριβώς. Και επίσης κάνετε κι άλλο ένα σημαντικό που πρέπει να το καταλάβει ο κόσμος. Η μείωση στο αποτύπωμα του άνθρακα. Ναι. Γνωρίζουμε ότι μέχρι το 2050 πρέπει να είναι μηδενικό το αποτύπωμα του άνθρακα. Κάποιες εταιρείες μάλιστα θα πεταχτούν και εκτός χρηματιστηρίου. Ιδιαίτερα. Πείτε μου, κύριε Κανόπουλε. Συγγνώμη, αυτό είναι πολύ σημαντικό, γιατί ξέρετε και εν είδη marketing στις αγορές της Βόρειας Ευρώπης και της Αμερικής, σε πολλά προϊόντα, στο κασόνι ας πούμε που είναι τα προϊόντα στο σούπερ μάρκετ, επιγράφεται το αποτύπωμα του άνθρακα. Συμφωνούμε απόλυτα. Ο καταναλωτής διαλέγει προϊόντα που έχουν μικρότερο αποτύπωμα άνθρακα. Αυτό θα γίνεται όλο και πιο συνηθισμένο και φυσικά αν κάποιος παράγει οτιδήποτε αγροτικό προϊόν χρησιμοποιώντας καθαρή ενέργεια, μειώνει το αποτύπωμα του άνθρακα δραστικά. Με δεδομένο τώρα ότι σε λίγα χρόνια τα γεωργικά μηχανήματα θα είναι όλα ηλεκτρικά, ήδη μεγάλες εταιρείες όπως John Deere παραδείγματος χάρη στην Αμερική έχουν ανακοινώσει και έχουν βγάλει στην παραγωγή ηλεκτρικά τρακτέρ, ηλεκτρικά κοφτήρια, ηλεκτρικά κλαδέματα, ηλεκτρικά μηχανήματα. Εάν λοιπόν χρησιμοποιείς αυτά τα ηλεκτρικά μηχανήματα και παράγεις την ενέργεια η οποία απαιτείται για να λειτουργήσουν εσύ ο ίδιος, το ανθρακικό αποτύπωμα του οποιοδήποτε προϊόντος παράγει ο γεωργός θα είναι μειωμένο, έστω και μηδενικό. Ακριβώς. Ένα θερμοκήπιο που κάναμε, να σου πω ενδεικτικά, ένα θερμοκήπιο που κάναμε για πειραματικούς σκοπούς στο Ινωπείο του Τσάνταλη, εδώ στη Θεσσαλονίκη, με ηλιακό γυαλί, και κάναμε υπολογισμού του ανθρακικού αποτυπώματος ανά κιλό σταφυλιού που παράχθηκε στο θερμοκήπιο, το αποτέλεσμα ήταν αρνητικό. Δηλαδή για κάθε κιλό σταφύλι που παρήγαγε το αποτέλεσμα, το ανθρακικό αποτέλεσμα ήταν αρνητικό, ούτε καν 0. Και αυτό δεν το καταλαβαίνει πολλοί κόσμος, αλλά επαναλαμβάνουμε όταν η ζήτηση όμως η αγορά το ζητάει, θα αρχίσει να το καταλαβαίνει. Ακριβώς. Ήδη εταιρείες αυτή τη στιγμή μέχρι το 2030 τους δίνουν ένα περιθώριο να προσαρμοστούν. Από το 2030 και μετά, μάλιστα, πληροφορούμε ότι ακόμα και στα ομόλογα που θα εκδώσουν θα μπει πέναλτι ποινή αν δεν έχουν το αποτύπωμα άνθρακα. Δηλαδή, στο κουπόνι τους θα σου βάζουν 0,5% παραπάνω. Και αρκετές τράπεζες δεν θα έχουν δικαίωμα να διαπραγματευτούν εταιρείες, προϊόντα εταιρεών που δεν έχουν μηδενικό αποτύπωμα άνθρακα. Είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό που λέτε. Και επίσης, για να κλείσουμε λίγο, πείτε μας λίγο για τη φυτοπροστασία και την παραγωγή ενέργειας που προσφέρουν αυτά τα πάνελ. Κοίτα, η φυτοπροστασία είναι κατά κύριο λόγο από τις καιρικές συνθήκες. Δηλαδή, ξέρουμε ότι δεν επηρεάζουμε την βιοποικιλότητα, γιατί έχουμε κάνει μελέτες με το Wageningen, που είναι ίσως ένα από τα καλύτερα γεωπονικά πανεπιστήμια στον κόσμο, στην Ολλανδία. Δεν επηρεάζει η βιοποικιλότητα κάτω από τα πάνελ και προστατεύεται πλήρως η καλλιέργεια από τις καιρικές συνθήκες. Υπάρχει μάλιστα ένας συνεργάτης μας και εδώ στην Ελλάδα και στη Γερμανία που κάνει τα στηρίγματα, όπου μπορεί ο γεωργός στην ανοιχτή καλλιέργεια να διαλέξει να έχει και ένα σύστημα όπου αυτόματα κάτω από ορισμένες συνθήκες μπορεί να κλείσουν τα πλαϊνά του στηρίγματος και να καλύψουν πλήρως την παραγωγή με πλαστικό. Δηλαδή όταν ας πούμε έχουμε αισθητήρες και μπορούμε να παίρνουμε αποφάσεις εντελώς αυτόματα. Παραδείγματος χάρη, λέω μια περίπτωση, εάν κάποιος γεωργός δεν θέλει το φυτό να εκτεθεί σε θερμοκρασία κάτω από 5 βαθμούς, λέω εγώ για παράδειγμα, μπορεί να κλείνουν τα πλαϊνά του σκεπάσματος ας πούμε των φυτών με πλαστικό αυτόματα. Και αυτά τα βάζουμε και σε χαμηλά φυτά, όπως είναι, ξέρω εγώ, μπορεί να είναι φράουλες, αμπέλια, μύρτιλα, τέτοια φρούτα, αλλά και σε ψηλά φυτά, δέντρα, όπως αχλάδια, κεράσια,
Και να κλείσουμε με κάτι ακόμα, κύριε Κανόπουλε. Για το νέο νόμο για τα φωτοβολταϊκά, τι περιμένετε? Ο νέος νόμος βγήκε στη διαβούλευση και κάναμε ορισμένες παρατηρήσεις εκεί. Αυτό είναι βασικό να μου πείτε. Κινείται στη σωστή κατεύθυνση, μαζί με τις πρόσθετες εξαγγελίες του Πρωθυπουργού και του Υπουργού Γεωργίας για τους αγρότες και την ενέργεια, αλλά χρειάζεται ορισμένες προσθήκες και περιμένουμε τώρα να δούμε πώς θα διαμορφωθεί πριν έρθει στη Βουλή για να κάνουμε περαιτέρω παρατηρήσεις. Όχι μόνο εμείς σαν εταιρεία, αλλά συμφωνούμε και με τον Σύνδεσμο Αγροφωτοβολταϊκών. Έχουμε κάνει συζητήσεις με διάφορους μεγάλους συνεταιρισμούς και είναι κάτι που το θέλει ο αγροτικός κόσμος και πιστεύω ότι θα τον βοηθήσει τον αγροτικό κόσμο, γιατί η ενέργεια είναι ένα μεγάλο κομμάτι του κόστους παραγωγής. Κύριε Κανόπουλε, αυτό μας είπατε ήταν πραγματικά όχι απλά ενδιαφέροντα. Νομίζω ενδιαφέρουν όλο το Θεσσαλικό κάμπο και πρέπει θεωρώ να σας έχουμε πιο τακτικά κοντά μας, ώστε να ενημερώνετε τον κόσμο για τις εξελίξεις, ειδικά στη διπλή χρήση γης, κάτι το οποίο δείχνει ότι εξειδικεύεστε. Ναι. Θα είναι χαρά μου, όποτε με καλέσετε θα ανταποκριθώ θετικά. Έγινε, κύριε Κανόπουλε, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλή σας μέρα, καλή εβδομάδα και εύχομαι οι επενδύσεις της Bright Solar πραγματικά να ολοκληρωθούν προς όφελος κυρίως των αγροτών, και ο νέος νόμος για τα αγροφωτοβολταϊκά πραγματικά να δώσει την όθηση που θέλει, ειδικά εδώ ο Θεσσαλικός κάμπος, ο οποίος υποφέρει ως γνωστόν το τελευταίο διάστημα από τα καιρικά φαινόμενα που τον έχουν πλήξει. Να είστε καλά, ευχαριστώ πολύ για την φιλοξενία.